2, 3. Πάμε! Γιώργο! Τώρα είναι. Κράτα. Πάρε τη γωνιά από εδώ, αριστερά. Αριστερά τη γωνία, αριστερά, κι άλλο. Κι άλλο αριστερά. Εκεί, να φύγει από την. Πάμε! Μπροστά πίσω. Έτσι, δώσ'. Πάμε! Δώσε κάτα. Δεν πάει, μας δεν πάμε. Έγκριση. Κάτσε να ψηφίζουμε το... Έγκριση. Ωραία, ούτε 30 με βγάλουμε έτσι. Δώσε. Έγκριση! Πάμε! 1, 2, 3, δώσε! Έλα!